Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Αμπαλέιρος εναντίον Φούρια Μπόχα. Οι κύριοι με τα γκρι που μοιάζουν με διαιτητές είναι η Φούρια Μπόχα, το γκριζάκι δηλαδή, και οι κύριοι με το άσπρο μπλέζα την Εθνική Ελλάδος είναι η Αμπαλέιρος. Διαιτητές είναι η κυρία Φιλίππου και ο κύριος Γερουλάνος. Η κυρία Φιλίππου να φέραμε πρώτα και την κυρία. Πάμε ευνηδιασμός για τους Αμπαλέιρος. Έχουμε rebound και για τους Αμπαλέιρος και δεύτερο rebound. Πάμε. Έχει λήξει το 24 όμως. Έχουμε κλέψιμο. Κατέβαζε ο Αβραμίδης, έζησε στον Πόπο. Για 2. Καλή προσπάθεια. Έχουμε rebound από τον Ιριώτη. Ιριώτης για 3, αλλά δεν ήταν εύστοχο. Έχουμε rebound για την ομάδα των Αμπαλέιρος. Πάμε, Πόπος κατεβάζει. Πάμε. Καλή προσπάθεια. Εντυπωσιακός. Πολύ εντυπωσιακός. Αν και δεν μπορούμε να δούμε το νούμερό του. Δεν μας δώσε λίγο. Πάμε. Ο Μαριωτάκης έχασε την μπάλα. Βήματα. Μπάλα. Μάθε το όνομά του. Πάμε. Κυριώτης. Έγινε φάουλ. Πάμε. Να δούμε. Φούρια Μπόχα. Έχασε την μπάλα ο Ιριώτης και η μπάλα πήγε στο out. Μπάλα για Αμπαλέιρος. Φούρια Μπόχα. Φούρια Μπόχα. Να δούμε. Να δούμε. Ο Τόπουλος πάει να δώσει τον Ιριώτη, αλλά χάνει την μπάλα. Και η μπάλα βρίσκεται στο out. Έχουμε ωραίο γύρισμα και καλάθι από το Μποζίκι. Το σκορ είναι 2-2 για 3. Καλή προσπάθεια. Πάμε για ευνηδιασμό.
μπάλα είναι για τους Φούρια Μπόχα. Πάμε. Για 2. Αμπαλέιρος σε ευνηδιασμό. Φάουλ. Πάμε. Να δούμε. Ποζίκης, εντυπωσιακό γύρισμα, αλλά δεν πήγε το καλάθι. Πάμε, Φούρια Μπόχα σε ευνηδιασμό. Πάρα πολύ ωραίο καλάθι. Πραμίδης, πασάρι στον Τριανταφυλόπουλο, Τριανταφυλόπουλος. Ποζίκης μπάλα για 2 και είναι μέσα. Έχουμε time, επιστρέφουμε σε λίγο. Επανήλθαμε μετά το time, Φούρια Μπόχα στην επίθεση. Πάμε για 3 και είναι μέσα το τρίποντο από το Φωτόπουλο. 7-4 ή 4-7 το σκορ. Πάμε, Αμπαλέιρος. Αβραμίδης πασάρει στο Τριανταφυλόπουλο, Τριανταφυλόπουλος πασάρει στον Μαριωτάκη. Καγκάς. Αβραμίδης στο Μποζίκη, Μποζίκης του Στάρι. Πάμε 2 βολές για τον Μποζίκη. Πρώτη βολή. Μία εύκολη. Πάμε για δεύτερη βολή. Έστοχη η δεύτερη βολή του Μποζίκη. 7-5. Πάμε να δούμε. Κακάς πασάρι στον Ιριώτη. Ιριώτης. Πασάρι στο Φωτόπουλο, Φωτόπουλος. Να στην μπάλα. Ναι, επίδεση. 3 βολές. Αυτή μπάλα στο out. Πάμε. Κονόμου, πασάρι στο πλάι, Κονόμου πάλι. Κονόμου στον Πανόπουλο, Πανόπουλος για 3. Καλή προσπάθεια. Το Μάλι. Πάμε. Πραμίδης. Σώσ την μπάλα τελευταία στιγμή.
το Μπάζο. Για δύο, για... Μαλαγιές. Πάμε. Βραμίδης. Rebound από το Νικονόμου. Για τρεις. Πολύ ωραίο rebound το βάζω και καλάθι. 9-5. Νικονόμου κατεβάζει, ρολάρει μπάλα. Μπάλα στο out. Τώρα θα εκτελέσει ο εντυπωσιακός ο Οικονόμου, ανεβαίνει μόνος του με πίεση. 5-11 το σκορ. Είναι 15 μπροστά η ομάδα των Φούρια Μπόχα. Θα δούμε ο Πόπος κλείστηκε και αυτό πάσα έξω. Πάμε. 1 λεπτό και πολύ δευτερόλεπτα υπολείπονται. Οικονόμου στον Μπάζο, Μπάζο στον Οικονόμου, Οικονόμου για 2 και είναι μέσα. 5-13 ή 13-5. Πάμε. Κοτόπουλος. Κοτόπουλος κέρδισε φάουλ. 2 βολές για το Κοτόπουλο. Πάμε. Πρώτη βολή είναι μέσα. Πάμε η δεύτερη. Και η δεύτερη μέσα. 5-15 το σκορ. Μια επίθεση κάτι. Χρόνος. Θα δούμε.
Δύο βολές για τον Μπόχο. Πάμε να δούμε. Τουλάχιστον να δούμε, θα προλάβει να μειώσει τη διαφορά τουλάχιστον λιγάκι. Έστω και λίγο. Πρώτη βολή είναι μέσα. 6-15. Πάμε. Δεύτερη βολή του Πόπου. Είναι μέσα. 7-15. Οικονόμου. Για 3. Και είναι μέσα το τρίποντο από το Κοτόπουλο. Και κάπως έτσι λύγει το πρώτο δεκάλεπτο. Με 18-7 το σκορ. Επιστρέφουμε σε λίγο με το δεύτερο δεκάλεπτο. Επιστρέψαμε με το δεύτερο δεκάλεπτο. Θα δούμε. Ω, εντυπωσιακός όσιμο. Οικονόμου. Οικονόμου μπάλα. Να δούμε. Οικονόμου. Μπάζο, όχι. Μαρκάκης για 3. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον αναγνώστη, τώρα τελείωσε ο χρόνος. Η επίδεση, πάρα για Μπαλέιρος. Να δούμε. Βραμίδης. Γυρνάει. Αλλά δεν τα καταφέρνει. Πάμε. Αβραμίδης κατεβάζει. Να δούμε. Αβραμίδης. Πασάρει εντυπωσιακά καλά κάτω από την μπασκέτα στο συμπέι του, αλλά ο χρόνος του έχει τελειώσει. 2 δευτερόλεπτα. Πάμε. Αβραμίδης πάνω. Αβραμίδης. Πασάρει στο Τριταφυλόπουλο, Τριταφυλόπουλος πάσαρε. Έχουμε rebound για τους Φούρια Μπόχα. Ο Μπάζος παίρνει το... και να κατεβάσει ο ψηλός από τις 5 της ομάδας. Είναι στον Οικονόμου. Screen σε 2 συνεχόμενους παίκτες. Πασάρει στον Μπάζο κάτω στην μπασκέτα. Γυρνάει και το βάζει ο Μπάζος. Εντυπωσιακό. 27 το σκορ. Εντυπωσιακό το κλέψιμο του Οικονόμου και ο Οικονόμου με Μπάζο παίζει πάσα σουτ. 7-22. Να δούμε τι θα κάνει ο Τριταφυλόπουλος. Καλάθι μέτραει. 9-22 και μία βολή για τον Τριταφυλόπουλο, αν δεν κάνω λάθος. Και δεν κάνω λάθος. Πάμε να δούμε τον Τριταφυλόπουλο. Πρώτη βολή και η μοναδική και είναι έξω. Έχουμε rebound. Οικονόμου κατεβαίνει για ευνηδιασμό. Δεν τα καταφέρνει, δίνει για 3. Μέσα είναι το τρίποντο από το Μαρκάκι. 9-25. Έχουμε πολύ γρήγορες επιθέσεις.
Φάουλ έχουμε στον Αβραμίδη, 2 βολές για τον Αβραμίδη. Επιστρέφουμε σε λίγο μετά το time. Μετά το time, 2 βολές, πρώτη βολή, δεύτερη. Πάμε για δεύτερη βολή του Αβραμίδη. Είναι μέσα η δεύτερη βολή του Αβραμίδη. Πάμε. Θα κατεβάσει. Να γνώσου θα κατεβάσει. Εντυπωσιακό γύρισμα από τον Γιάννη το Μάλι. Και ωραίο αποστάρισμα. Πάμε. Αβραμίδης πάνω. Για 2. Καλή προσπάθεια. Και τη βγάζει ο Μποζίκης. Κατεβάζει ο Αναγνός του. Δίνει στο μαρκάκι το οποίο είναι ανοιχτός. 29-10 το σκορ. Ο ψηλός βρίσκεται πάνω στο τρίποντο και κατεβαίνει τώρα. Παίρνει την μπάλα ο Τριανταφυλόπουλος, γυρνάει και το βάζει. Αναγνώστου. Μπάζος μπάλα. Μπάζος τώρα μπάλα. Πάμε, πρώτη βολή του Μπάζου. Μέσα. 12-30. Πάμε και για τη δεύτερη βολή του. Έχουμε rebound. Στον αντίπαλη ομάδα, πάμε. Έχουμε φάουλ στον Αβραμίδη. Παίρνει την μπάλα ο Καγκούρλος. Out, να δούμε. Αβραμίδης μπάλα πάνω. Έχουμε αλλαγές. Φάουλ. Δυνατό φάουλ στον Ιριώτη. Νομίζω είναι καλά. Δύο βολές για τον Ιριώτη. Πρώτη βολή, μια έφεση. Πάμε και δεύτερη βολή του Ιριώτη. Είναι μέσα, 12-31 το σκορ. Αβραμίδης μπάλα και κατεβάζει. Οι παίκτες έχουν κουραστεί από την άλλη. Έκαναν πολύ γρήγορο παιχνίδι. Μποζίκης μπάλα. Πάσαρε στο Αμπούλος εδώ στην μπάλα στο Διγαλέτο και ο Διγαλέτος γύρισε, ρόλαρε και το έβαλε. 14-31, συγγνώμη. Μάλις για 3.
μέσα το τρίποδο του Μαρκάκη. Να δούμε. Η Γαλέτος. Όχι, ο Μποζίκης γυρνάει για 2. Αλλά η ομάδα του Μαμαλέδος αλλάζει όλη η πεντάδα της. Έχουν μείνει 2 λεπτά και 42 δεύτερα για τη λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου και του πρώτου μηχρόνου στην ουσία και αλλάζουν όλη την πεντάδα. Πάμε να δούμε. Κάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του ο Ιριώτης. Προσπαθεί να την κοντρολάρει, αλλά δεν την κοντρολάρει σωστά. Πάμε να δούμε εγώ πώς τώρα οργανώσει την ομάδα του Νοβαλέιρος. Αναγνώστη, παίρνει το rebound, πασάρει στον Ιριώτη. Φάουλ στον Ιριώτη. Φάουλ κέρδισε ο Ιριώτης για την ακρίβεια. Φάουλ στον Ιριώτη. Πάμε, πρώτη βολή του Ιριώτη. Μία εύστοχη, πάμε για δεύτερη. ...14-35 το σκορ. Για 2 και είναι μέσα. 16-35. Ένα λεπτό και 50 δεύτερα. Κακάς, πασάρει στον Αναγνώ, στο Μάλι, Μάλης, πασάρει. Ωραίο γύρισμα, καλά δεν μπήκε. Πάνω Φανόπουλος έδωσε στο Λευκά. Κακάς. Πάμε να δούμε. Ωραία πάσα του. Ωραία πάσα και σουτ. Πάσα από τον Δρόσο στον Πόκο και καλάθι. Ένα λεπτό. Μία μικρή διακοπή για η μπάλα πάει στο πλάι για να δέσει το playmaker στο κορδόνι του. Πάμε. Να δούμε. Χαμός γίνεται. Για 2. Πάμε. Για 2. Έχουμε rebound από το Μάλης. Πασάρει στην άλλη άκρη του γηπέδου στο Φωτόπουλο. Έχουμε foul στο playmaker. Είναι βολές από ομαδικά. 2 βολές. Για τον Γκάκα. Πάμε. Πρώτη βολή. Μία εύστοχη, πάμε για δεύτερη. 22,5 δεύτερα. Υπολείπονται για τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Δεύτερη βολή. Μία εύστοχη, έχουμε rebound από την ομάδα Ναβαλέιρος. Θα χρησιμοποιήσουν από ό,τι ακούγεται όλο τον χρόνο για την επίδεση. Θα δούμε. Δυνατή άμυνα. Φάουλ έγινε. 9,3 δεύτερα, μπάλα πλάι. 9,3 δεύτερα, ούτε καν 9,5. Αν κάνω άλλο φάουλ η ομάδα των
Φούρια Μπόχα. Βήματα. Για 3. Ήταν εντυπωσιακό αυτό το τρίποντο και με ένα τρίποντο πολύ μακριά από τη γραμμή του τριπόντου. Έληξε αυτός ο αγώνας 18-35. Έληξε το πρώτο 18-38 έληξε το πρώτο ημίχρονο. Μπροστά η ομάδα των Φούρια Μπόχα. Επιστρέφουμε σε λίγο με το τρίτο δεκάλεπτο και το δεύτερο ημίχρονο. Με το τρίτο δεκάλεπτο, μπάλα για Φούρια Μπόχα, η διαφορά είναι στους 20 πόντους. Να δούμε τι μπορεί να κάνει η ομάδα Μπαλέιρος. Rebound για Μπαλέιρος. Ο Σταμπούρλος κρεβάζει την μπάλα. Να δούμε. Σταμπούρλος, πασάρι. Εντυπωσιακή πάσα που παίρνει ο Σταμπούρλος και βάζει το καλάθι. 20-38, κάνουν comeback. Καβαλέιρος, πάμε να δούμε. Αβραμίδης. Δεν περνάει αυτή η πάσα μέσα από όλους τους ψηλούς. Σταμπούρλος έχει πάρει φωτιά. Μποζίκης για 3. Αλλά η μπάλα καταλήγει στο airball. Αβραμίδης, Σάρι, Βάζος, μπάλα. Πάμε να δούμε Δρόσος, πασάρι στο Σταμπούρλο. Αλλά πάει. Βάζος. Ωραίο γύρισμα, αλλά λίγο πιο ψηλά ήθελε την μπάλα, λίγο πιο ψηλά. Να δούμε, Αβραμίδης. Έχουμε κλέψιμο από τον Οικονόμου και μετά ξανακλέβει ο Αβραμίδης με τη βοήθεια του Δρόσου. Μποζίκης στάρια, αλλά πήγαινε φάουλ, 2 βολές για τον Μποζίκη. Έχουμε time, τρέχουμε σε λίγο μετά το time. Επανήλθαμε 2 βολές του Μποζίκη, πρώτη βολή του Μποζίκη είναι μία εύστοχη. Πάμε για τη δεύτερη βολή του. Και η δεύτερη μία εύστοχη, ο Μπάζος παίρνει το rebound, είναι στον πάμε. Αναγνώς, η Αβραμίδης βρίσκει τελικά να πασάρει στο Μαριτάκη για 3 από στο Σταμπούρλο. Να δούμε. Ραμίδης για 3 και είναι μέσα. Οικονόμου, μπάλα. Πασάρι, Μπάζος. Αλλαγές. Αποχωρεί ο Δρόσος και μπαίνει ο Πόπος στη θέση του. Πάμε.
Πάει η μπάλα στο ψηλό μπροστά από ένα ψηλό. Μποζίκης. Σικάρι, ανεβαίνει, το βάζει και φτιάχνει και το διφτάκι. Έχουν περάσει σχεδόν 3,5 λεπτά για να κρύβει. Για 3. Καλή προσπάθεια. Έχουν περάσει 3,5 και λεπτά από την έναρξη του τρίτου δεκαλέπτου και η ομάδα το Φούρια Μπόχα δεν έχει βάλει καλάθι. Για 3 από τους Αβαλέιρος. Τι έσωσε, Αβραμίδης για... Από πού και πώς στηρίζει η γραμματεία από τη στιγμή που οι ρεφ έχουν δώσει την μπάλα. Πάμε να δούμε τον Νόμου, δουλεύει με τον Μπάζο. Τον Νόμου, πάλι μπάλα, όταν κύκλο. Για 3. Για 3. Σταμπούρλος μπάλα. Έχουμε αλλαγές. Να δούμε δύο βολές για το Καμαριετάκι. Πρώτη βολή του είναι μέσα. 26-38. Πρέπει να πάρει μονότερμα στο τρίτο δεκάλεπτο για ο Μπαλέρος του Φούρια Μπόχα. Μέσα και η δεύτερη. 27-38. Έχουμε αλλαγές για τους Αβαλέιρος. Ο coach τους δουλεύει αρκετά από ό,τι φαίνεται. Ώστε να μπορέσει να μιλήσει τη διαφορά. Για ένα πόντο, 11 πόντι διαφορά. Από εκεί που ξεκίνησε το δεκάλεπτο και ήταν 20 πόντι. Και είναι το πρώτο καλάθι για τη Φούρια Μπόχα για στο τρίτο δεκάλεπτο. 27-40 το σκορ. Ελπίζω να επανήλθαν η Φούρια Μπόχα γιατί μας δείξαν πολύ ωραία εμφάνιση στα δύο προηγούμενα δεκάλεπτα. Πολύ ωραίο το καλάθι από τον Οικονόμου, 27-42. Η Φούρια Μπόχα επιστρέψαν δυνατά με δύο συνεχόμενα καλάθια και μια πάρα πολύ ωραία άμυνα στον διάμεση. Και Δαφυλόπουλος, Ασάρι στον Πόπο, Ασάρι στο Καμαριετάκης για 2 και είναι μέσα από το Διγαλέτο. 29-42 το σκορ. Πάμε. 42-29 το σκορ. Φάουλ. Πόσο θα μάθουν να μην παραδέχονται τα φάουλ τους? Να παραδέχονται τα φάουλ τους μάλλον. Πάμε.
Αμπαλέρος θα δούμε για δύο από το δεκαλέτο, rebound έχουμε από την ομάδα του Φούρια Μπόχα, πάμε. Αλλαγές στο τρίτο δεκάλεπτο, 2 λεπτά για την ακρίβεια και 17 δεύτερα πριν τη λήξη του. Πράγματα και από τις δύο ομάδες έχουν γίνει πολύ έντονα. Οι Αμπαλέρος τους πλησιάζουν, ναι μεν, μόνο με 13 πόντι διαφορά. Πρώτη βολή είναι μέσα για το Γκαμαριωτάκι, 30-42, 12 πόντι διαφορά. Έχουν μείνει αρκετά διαφορά στο δεύτερο ημίχρονο. Θα δούμε. Η δεύτερη μέσα, 31-42. Τα πράγματα δεν έχουν τελειώσει. Η άμυνα τους είναι δυνατή, αφήνει τον ψηλό να... Έχουμε αλλαγές. Οι coach αλλάζουν τους παίκτες με σκοπό να τους βοηθήσουν. Οι παίκτες όμως η ταχύτητα και οι δύο ομάδες έχουν τρομερές αντοχές. Μέχρι το τέλος. Ιδιώτης. Πολύ ωραίο σούτ με Ιδιώτη και καλάθι, 31-44. Θα δούμε τι είναι το σύστημα του 51. Γαλέτος. Σε Ιδιώτης. Ένα απλό σουτ, πολύ ωραίο καλάθι. Ένα απλό σουτάκι ήταν. 31-46. Να δούμε. Να δούμε. Δουλεύουνε πάλι. Μετακινήθηκε από τη θέση του ψηλός. Πράγμα μου σημαίνει ότι δεν φάνε στο σώμα. «55 δεύτερα». 2 βολές για το Καμαριωτάκι. Πάμε. Πρώτη βολή του Καμαριωτάκι. Μία έξι. Πάμε για δεύτερη βολή του Καμαριωτάκι. Πάμε, Φούρια Μπόχα, μπάλα και θα προσπαθήσει να αποτυχάνει να εξαντλήσουν όλο το χρόνο που έχουν. Πάμε να δούμε. Πέρασε αυτή η πάση στον Ιριώτη, είναι εκπληκτικό ότι βρήκαν χώρο και την περάσανε. Είναι 2 βολές απομαδικά. Πάμε. 2 βολές για τον Πόπο. Απομαδικά. 2 βολές απομαδικά. Πρώτη βολή. Πάμε να δούμε. Μία εύκολη. Έχουν κουραστεί υπερβολικά και οι δύο ομάδες. Μέσα για την βολή, 32-46, αν δεν κάνω λάθος. Να δούμε. Για 2.
Έχουμε rebound από τους Αμπαλέιρος. Έχουμε φάουλ για να αποφύγουμε τον ευνηδιασμό και το άλλο καλάθι. 46-32 το σκορ, 14 πόντι μόνο διαφορά. Όχι. Πάμε. Για 3 και είναι μέσα. Εκπληκτικό αυτό για το 32-49 το σκορ. Επιστρέφουμε σε λίγο με το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο. 49-32 το σκορ, 17 πόντι διαφορά. Μπροστά η ομάδα το Φούρια Μπόχα. Επιστρέψαμε, μπάλα για Βαλέιρος. Όλα παίζονται. 17 πόντι διαφορά. Τα πάντα αλλάζουν εδώ το παιχνίδι. Δρός μπάλα, δρός για 3. Καλή προσπάθεια, πάω στο rebound. Επίθεση για Φούρια Μπόχα. Παραλίγο να χάσει το rebound, 3 παίκτες μόνοι του. Να δούμε. Ραμίδης, πάσαρε στον Μποζίκη, Μποζίκης πάσαρε. Δρόσος, εντυπωσιακό αυτό που έκανε. Βάζεις μπάλα. Το καλάθι δεν μετράει. Είναι φάουλ. Δεν πάρει βήμα. Πάμε να δούμε. Εντυπωσιακό. Βγήκε λίγο απ' έξω και το πόσταρε και το έβαλε. Πολύ καλός. Για 3 και είναι μέσα. 35, 51. Ο Ζήκης στο rebound. Πάμε. Πάμε να δούμε. Ομάδα το Φούρια Μπόχα, αν θα πάρει το τέτοιο. Ο Μποζίκης έκοψε την μπάλα από να περάσει στο ψηλό η πάσα, αλλά πάλι η μπάλα είναι για το Φούρια Μπόχα, να δούμε. 12 δεύτερα, μειώνει το χρόνο. Ιδιώτης μπάλα για 2. Το rebound το πήρε ο Μποζίκης. Στείνει στον Αβραμίδη. Αβραμίδης θα κατεβάσει μπάλα. Πάμε να δούμε. Μποζίκης. Πάμε. Φούρια Μπόχα πήρε την μπάλα μετά από τα βήματα. Για 2. Είναι μέσα. Πάμε. Αβραμίδης. Για 3. Η μπάλα δεν ακούμπησε δυστυχώς Στεφάνη για να πάρουν ανανέωση.
του ομάδων των Αβαλέιρος και τους τελείωσε μόνος. Πάμε, Μαρκάκης θα κατεβάσει. Μπάζος μπάλα, να δούμε. Ιριώτης, δίνει στο Μαρκάκη, Μαρκάκη στον Μπάζο, ρολάρουν την μπάλα. Για τρεις. Πάμε. Για να δούμε. Για τρεις από το Γραμμίδι και είναι μέσα. Να δούμε. Πάμε. Oh, Jesus Christ. Ω Χριστέ μου, τι ήταν αυτό. Χτύπησε ο ένας παίκτης πάνω στον άλλον και ο άλλος ρόλαρε. Πάλι καλά που δεν υπήρχε κανένα σοβαρός τραυματισμός. Για τρεις. Να δούμε. Του γλώσσε την μπάλα ο Ιριώτης έτσι. Μόνος του. Οικονόμου. Για τρεις. Μαρκάκης παίρνει το rebound. Ιριώτης για τρεις. Ωραίο. Ιριώτης. Για δύο. Στρέψαμε. Για τρεις. Πάμε, δύο βολές. Πρώτη βολή, μία ευστοχή του Μάλι. Πάμε για δεύτερη βολή του Μάλι. Όχι του Μάλι, συγγνώμη. Του Καμαριωτάκη, δεύτερη βολή του Καμαριωτάκη. Για τρεις. Πάμε να δούμε τι θα κάνουν
για 3. Πρώτη βολή είναι εύστοχη του Καμαριωτάκη. Είναι μέσα. 41-57. Πάμε να δούμε. Μαρκάκης, μπάλα. Οριακά πέρασε. Ένα λεπτό και 46 δεύτερα. Πάμε. Οικονόμου μπαλά. Πάμε. Πολύ. Πάμε να δούμε. 57-44. Οικονόμου. Man to man και quick side. Ωραίος. ...49-45, να δούμε. Και μόλις έλειξε ο αγώνας, 45-59 το σκορ, νικητήρια ομάδα η Φόρια Μπόχα. Πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ ωραίες φάσεις, δυνατοί παίκτες. Πολύ καλό, απλώς πολύ καλό. Φίλες και φίλοι, καλό βράδυ.